Παναγιωτάτου, Πατρός ημών και Πατριάρχου της Αγίας Πόλεως Ιερουσαλήμ και πάσης Παλαιστίνης, Συρίας, Αραβίας, πέραν του Ιορδάνου,
Κανά της Γαλιλαίας και Αγίας Ιών, πολλά τα έτη. وانكسرت بي السفينة ثلاث مرات وقضيت ليلا ونهارا في العمق وكنت في الأسفار مرات كثيرة وفي أخطار السيول وفي أخطار اللصوص وفي أخطار من جنسي وأخطار من الأمم وأخطار في المدينة وأخطار في البرية وأخطار في البحر وأخطار من الإخوة الكذبة وفي التعب والكد والأسهار الكثيرة والجوع والعطش والأصوام الكثيرة والبرد والعري وما عدا هذه التي هي من خارج ما يتفاقم عليا كل يوم من تدبير الأمور ومن اهتمام جميع الكنائس فمن يمرض ولا أمرض أنا أو من يشكك ولا ألتهب أنا إن كان لا بد من الافتخار فإني أفتخر بما يخص ضعفي وقد علم الله أبو ربنا يسوع المسيح المبارك إلى الأبد أني لا أكذب كان بدمشق الحاكم تحت أمر الملك الحارس يحرس مدينة الدمشقيين ليقبض علي
فدنيت من قوة في زنبيل من الصور ونجوت من يديه. إنه لا يوافقني أن أفتخر فأتي إلى رؤى الرب وإعلاناته. إني أعرف إنسانا في المسيح منذ 14 سنة، أفي الجسد لست أعلم أم في خارج الجسد لست أعلم، الله يعلم. اختطف إلى السماء الثالثة وأعرف أن هذا الإنسان أفي الجسد أم خارج الجسد لست أعلم، الله يعلم. اختطف إلى الفردوس وسمع كلمات سرية لا يحل لإنسان أن ينطق بها، فمن جهة هذا أفتخر، وأما من جهة نفسي فلا أفتخر إلا بأوهاني، فإني لو أردت الافتخار لم أكن جاهلا لأني أقول الحق، لكني أتحاشى لئلا يظن بي أحد فوق ما يراني عليه أو يسمعه مني، ولئلا أستكبر بفرط الإعلانات أعطيت شوكة في الجسد ملاك الشيطان ليلطمني لئلا أستكبر. ولهذا طلبت إلى الرب 3 مرات أن تفارقني، فقال لي تكفيك نعمتي لأن قوتي في الضعف تكمل. فبكل سرور أفتخر بالحري بأوهاني لتستقر في قوة المسيح. Σίμων Βαριούνα, ότι σάρξ και αίμα ου απεκάλυψέσαι, αλλά ο πατήρ μου εν της ουρανής. Κακό δε συλλέγω, ότι σύ Πέτρος, και επί τάφτην την πέτρα οικοδομήσω μου την εκκλησία, και πύλε άδου ουκ ατισχύσου συναυτής, και δώσω σύ τας κλείστης βασιλείας των ουρανών, και ο εαντήσεις επί της γης, έστετε δεμένον εν της ουρανής, και ο εαντήσεις επί της γης, έστελε λιμένον εν της ουρανής. وآخرون أنك إليا
وآخرون أنك أنبياء أو واحد من الأنبياء. قال لهم يسوع: وأنتم من تقولون إني هو؟ أجاب سمعان بطرس قائلا: أنت المسيح ابن الله الحي. فأجاب يسوع وقال له: طوبى لك يا سمعان ابن يونا، فإنه ليس لحم ولا دم كشف لك هذا، لكن أبي الذي في السماوات. وأنا أقول لك إنك بطرس، وعلى هذه الصخرة سأبني كنيستي، وأبواب الجحيم لن تقوى عليها، وسأعطيك مفتاح ملكوت السماوات. وربطه على الأرض يكون مربوطا في السماوات، وكل ما حللته على الأرض يكون محمولا في السماء. Они же веча обеку Бабьяна Крестителя, и ниже Илью, друзей же Иеремию, и единого пророк, глаголет им Иисус: вы же, кого мя глаголите, быти. Отвечав же Симон Петр рече: ты иси Христос, Сын Бога живаго. И напишав Иисус, рече ему: блажен еси, Симоне вар Иона, яко плоть и кровь не ви тебе, но Отец мой иже на небесе, и аж же глаголю тебе, яко ты еси Петр, и на сем камени садижу церковь мою, и врата адова не одолеют ей, и дам тебе ключи царства небесного, и еже аще свяжешь на земли, будет связано на небесе, и еже аще разрешишь на земли, будет разрешено на небесе. Слава тебе, Господи, слава тебе. Делает светлое Евангелие, дела святого апостола, Евангелист Матей, читире. A întrebat Iisus pe ucenicii săi zicând: cine zic oamenii că sunt eu Fiul omului? Iar ei au răspuns lui: unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții spun Ilie, iar alții Ieremia sau unul dintre proroci. Atunci Iisus le-a zis: tot al Fiului Dumnezeu celui viu. Iar Iisus răspunzând i-a zis: fericit ești tu, Simone, fiul Iona, căci nu trup și sânge ți-au descoperit ție acest, ci Tatăl meu cel din ceruri. Și eu îți spun ție că tu ești Petru, și pe această piatră voi zidi biserica mea, și porțile iadului va birui, și îți voi da cheile împărăției cerurilor. Și orice vei lega pe pământ va fi legat și în ceruri, și orice veți lega pe pământ
va fi dezlegat și în cer.
νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Συγγύου Γεωργίας, Χρυσοστόμου Κύπνεο, Νηματινών Σαβαρσοβίας, Αναστασίου Τυράννων, Ρατισλάβ, Πρέσο και Πάης Τσεχίες της Σλοβακίας, Ραγιοντάτων Ευσεβών και Ορθοδόξων Πατριαρχών και Αρχιεπισκόπων, των αδερφών ημών αρχιερέων, ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακών μοναχών, των συλλειτουργού των ημών αρχιερέων, Κυριακού Αριστάρχου Ισιδώρου και τέλος επομένων ημών Αριστοβούλου αρχιερέως, πάντων των προσευχών των ελπίων και άμεσων ηγετάπτη, ευσεβών και βλαβών προσκυνητών και πάντων όταν ονόματα μνημονεύσαμεν εν τη Αγία και Ιεραπαθέσει ζώτων. Νηστή Κυρίως ο Θεός εν τη Βασιλεία του πάντοτε, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Για μία ακόμα, για μία εν τη Βασιλεία, διάσετε προδοξή, του Αζού Αρκαβερού κατασκάβην Αγιά, του Αζαμία εν Μαούζου διχάζεται νησε την που κατασάτ, μάλιστα η μαουλάτη, για κουλή ράφη, λάφη, φοράφη, κουλαχίνη, αλάλα, ουακουλαουάνη, ουαϊλά, δαχιδάχιλη. Απάνα, ο Απατιάκνα, Θεόφιλο, Πατρός και Πατριάρχου ημών Θεοφίλου, Χριστέ Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ, εις τους αιώνας των αιώνων. Της αγεροσύνησον, Χριστέ Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Στον Αλμαθαρία την Ιξηγενωμένων Ανθίμου Πολυκάρπου Αθανασίου Κυρίου Προκοπέρα Θεού Νικοδήμου Γερασίμου Δαμιανή Τιμοθέου Μενέντη Θεοδόρου και πάντων των Αηδήμων Πατριαρχών πάντων των υπερπίστεως και πατρίρος, αγωνισαμένων εν της ειρής του γένουσα και εύχομαι να βώσω πάρα τον επεσκάτω. Πάντων των αδερφών ημών, των απαταχούντες φορτίες του Υιού και κειμένων, και πάντων όταν ονόματα ευημαλεύσαμε εν τη Αγία και Ιερά προθέση. Και κειμένων αδερφών ημών, Χριστέ Κύριος ο Θεός εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ιδιά του μη καουμπήν τα εμμυδίκτη πάλι εδώ κι αν είσαι του μη κάντασαν, που άντα το ρυθμό κάντας,
Βαρνάζα μία λατιτήν, την απαϊνά που αεθού άσπλαν ως το δοξυγή, ας λαουήν αλάχος λιπάντα, καθούν αφού κουρματάνε, και αφού ριβράφου λιλάχος μαλαφετού λαχήνε, αλλά λαουά πλαουάνε, οέλα δαχρυτά. Yeah.
Άγιον Πάτριον νόστρον, υπέρ των ευσεβεστάτων βασιλέων και αυθεντώνυμων, παντός του βασιλικού ίδιου στο πέδο αυτό, υπέρ σωτηρίας και τρίτης τους πάντων ευσεβόρων και των κόπων και ανώνων των σκηνητών επιτρόποντα και συνομιντών του Παναγίου και των Φουτάδων, επισκέψεως και βαδίας παντός, του περιοριστότητου και μονίμου λαού, τον έκαστον κατά διάνοια λέγει και πάντων και πασών. Βαβυλώνια αμμουδία των Αυτοτέρους να δείξας. Αυτός παναράδευας με και τα σλεμματοκάρτα και τη διαφώτητα της ευλόγησης και της κατώνυπαγμάτας Αγίασον επί δόξα εσύ και εκείνου και μνήμης των Αγίων Δόξων και πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου τα αυτά προεθέτα παρακολούλων και η μνήμος με τη σύγκη των εθερήτων της Αγιοθέτων παράσουσα να μην τις έφερες κάμπτα και τις ούτερους άντας από τους συνεργήματα και τον αιωλίος να μου τα κόρασουν. Και εσύ παραμάντες του Ιωμαντών και Παναγκαρίας, Αγία Δόξα και Παναγκήμων, πρωτοπονημένων από Πολό Πρέπρο και Πάντο, ού και τη μήνα και μήνα και Πάντο Αγίων, του Λυσίου Ευλογών και Αγιάζων στον Θεοδεσμό και στον Θεοδεσμό τον Άφης Παρτή και τον Παναγίου και να του φέρνει νυν και αίτη εις αιώνας τον Ρόντο. Ευλόγιστον Κύριε τον Καρπόπουτο και Σαββαίνου τον νέο ον διά της του αέρας της γρασίας και των σταγών της προσχής και της των καιρών γαλήνης της τάφης των ημωτάτων σας με αυτήν από τον Κύπρα δόκησαν την αγία ενημή και της εγγενήματος της αφαίνου καταλαμβάνωση της ευκοσύνης και της προσυνέκασης των εις εξυλαγών αμαρτιών διά του ιερού και αγίου σώματος θέματος του Ιησού με το ευλογητό σου με Παναγίω και άνθρωπο και το θέμα του ή και αήν του τώρα στον αμήν.